Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Farmer Revolution. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα τροχύλατο θαμνοκοπτικό μηχάνημα από την εταιρεία Visco Parts στο μοντέλο VC554WB. Όπως ανέφερα, πρόκειται για ένα τροχύλατο θαμνοκοπτικό. Η κίνηση φυσικά είναι χειροκίνητα, δηλαδή το σπρώχνουμε εμείς. Ο κινητήρας που χρησιμοποιεί είναι στα 52 κυβικά, 3 άλογα υποδύναμη. Η σωλήνα που χρησιμοποιεί είναι μονοκόμματη με 26 χιλιοστά διάμετρο, 2 χιλιοστά πάχος. Το κοπτικό μέρος ουσιαστικά αποτελείται από μια κεφαλή αλουμινίου, όπου έχει τη δυνατότητα να μας έχει 4 εξόδους σε μεσινέζα. Μπορούμε να τοποθετήσουμε μεσινέζες από 2,7 χιλιοστά έως 5 χιλιοστά. Φυσικά αυτό έχει να κάνει ανάλογα με το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε. Στα πλεονεκτήματα του συγκεκριμένου τροχύλατου θαμνοκοπτικού ξεκάθαρα είναι η μεγάλη τροχή που χρησιμοποιεί, όπου έχουν 31 εκατοστά διάμετρο, χρησιμοποιούν ελαστικό με αεροθάλαμο, σαμπρέλα δηλαδή, οπότε πραγματικά μπορείτε να κινείτε πάρα πολύ εύκολα τόσο σε ανώμαλο έδαφος αλλά και ελαφρώς πετρώδες. Επίσης έχει αποσπόμενο τιμόνι, δηλαδή αναδιπλώνει, και έτσι μπορούμε να κάνουμε πάρα πολύ εύκολα τη μεταφορά του θαμνοκοπτικού σε συνδυασμό με το πολύ χαμηλό βάρος που έχει, όπου είναι στα 13 κιλά και 600 γραμμάρια. Όσο αφορά το τιμόνι του θαμνοκοπτικού, είναι αρκετά στιβαρό, μεταλλική κατασκευή και φυσικά έχει μια πολύ καλή θέση όσο αφορά πάνω στο θαμνοκοπτικό μηχάνημα, ώστε να μπορούμε να το χειριζόμαστε με ευκολία και με ακρίβεια και φυσικά να έχουμε και μια σχετική απόσταση από την κεφαλή για λόγους ασφαλείας, όπως είπαμε. Επίσης, για να μπορέσουμε να κινήσουμε τον κινητήρα, πάνω στο τιμόνι υπάρχει ένας διακόπτης εδώ στο δεξί μας χέρι που κρατάμε, διακόπτης θέσης on-off, οπότε βάζουμε στην θέση on το διακόπτη και ερχόμαστε και τραβάμε τη χειρόμυζα για να κινήσουμε τον κινητήρα. Βλέπουμε ότι κινεί πάρα πολύ εύκολα. Οπότε σε αυτό το σημείο είμαστε έτοιμοι να φορέσω τον απαραίτητο προστατευτικό εξοπλισμό, δηλαδή οτοασπίδες και σίτα προστασίας για το πρόσωπο, και να πάμε να κάνουμε τις απαραίτητες δοκιμές ώστε να καταγράψουμε την απόδοση του θαμνοκοπτικού μηχανήματος και στο χωράφι.
Όπως βλέπουμε, έχω χρησιμοποιήσει το θαμανοκοπτικό με μία μεσινέζα, ένα κομμάτι δηλαδή με δύο εξόδους πάνω στην κεφαλή. Γενικά συστήνω να χρησιμοποιούμε δύο εξόδους μεσινέζας μόνο, ώστε να μπορεί το θαμανοκοπτικό που έχουμε να είναι αποδοτικό. Φυσικά κάποιες κεφαλές έχουν δυνατότητα να βγάλουν περισσότερες εξόδους και σίγουρα πάρα πολλοί από εσάς επιλέγετε αυτόν τον τρόπο χορτοκοπής, δηλαδή να έχουμε 4 εξόδους στην κεφαλή. Έτσι λοιπόν θα δοκιμάσω και στο συγκεκριμένο μηχάνημα με την κεφαλή αυτή να τοποθετήσω δύο κομμάτια μεσινέζας της εταιρείας Visco, τετράγωνη στριφτή με 3,9 χιλιοστά διάμετρο. Οπότε ήδη έχουμε τοποθετήσει δύο κομμάτια μεσινέζα με 4 εξόδους πάνω στην κεφαλή, οπότε με αυτόν τον τρόπο θα καταγράψουμε την απόδοση του θαμανοκοπτικού και με ένα τέτοιο σχεδιασμό.
Έχοντας κάνει και τις απαραίτητες δοκιμές, είδαμε ότι χρησιμοποίησα το θαμανοκοπτικό τόσο με ένα κομμάτι μεσινέζα, δηλαδή με 2 εξόδους, όπου κόψαμε χόρτα σε ύψος ακόμα και πάνω από 1 μέτρο, αλλά για να μπορέσουμε να το δοκιμάσουμε σε ακόμα πιο απαιτητικές χορτοκοπές, χρησιμοποίησα 2 κομμάτια μεσινέζας, όπως είδαμε, δηλαδή με 4 εξόδους, και κόψαμε και αγκαθούρες αλλά και βάτα σε αρκετά μεγάλο μέγεθος, πάρα πολύ άνετα. Εδώ να αναφέρω ότι είδαμε, λόγω ότι διαθέτει ρόδες με αρκετά μεγάλο μέγεθος και είναι και με λάστιχο, ουσιαστικά του δίνει τη δυνατότητα να κινείται σε πραγματικά πολύ δύσκολο τερέν, και είδαμε μάλιστα ότι τόσο σε πέτρες, σε λακκούβες, κατά τη διάρκεια της χορτοκοπής δεν είχε απολύτως κανένα πρόβλημα και ήταν πάρα πολύ εύκολος ο χειρισμός του μηχανήματος. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένα μηχάνημα σίγουρα ιδανικό για κάποιον που δεν θέλει να έχει πάνω στον ώμο του το θαμνοκοπτικό, τα κλασικά που ξέρουμε όλοι του ώμου, λόγω βάρους ή οτιδήποτε άλλο, και χρειάζεται κάτι πιο άνετο στη χρήση, τότε η συγκεκριμένη κατηγορία είναι ιδανική, καθώς δεν έχουμε κανένα βάρος πάνω μας και το χειριζόμαστε ουσιαστικά με το χέρι μας και όλο το βάρος είναι πάνω στις ρόδες. Εμείς απλά το κινούμε δεξιά-αριστερά και πάνω-κάτω ανάλογα το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε. Αξίζει να σημειωθεί ότι με το συγκεκριμένο θαμνοκοπτικό μας επιτρέπει να κάνουμε πάρα πολύ χαμηλή χορτοκοπή σε συνδυασμό με την κεφαλή που διαθέτει, ουσιαστικά ξυρίζοντας το έδαφος, δηλαδή αφήνοντας μόνο χώμα. Αυτό ξεκάθαρα έχει να γίνει ανάλογα με το είδος του εδάφους που κάνουμε, τη μορφολογία του δηλαδή, καθώς αν έχει πετραδάκια ή πέτρες, αυτό δεν θα μπορεί να γίνει, καθώς θα έχουμε πάρα πολύ μεγάλη φθορά στην μεσινέζα. Εδώ να τονίσω ότι φυσικά ανάλογα το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε, χρησιμοποιούμε και την ανάλογη μεσινέζα, είτε στρογγυλή, στριφτή, τετράγωνη, στριφτή ή οτιδήποτε άλλο είδος μεσινέζας θέλουμε, καθώς η κεφαλή μπορεί να δεχτεί ό,τι μεσινέζα θέλουμε με πάχος έως τα 5 χιλιοστά και να έχει μάλιστα και 4 εξόδους. Οπότε αυτό το ρυθμίζει ο κάθε χρήστης ανάλογα την χορτοκοπή που θέλει να κάνει. Τώρα ας περάσουμε να δούμε όμως και πόσο κοστίζει το θαμνοκοπτικό που σας παρουσιάσα. Εδώ έχουμε ένα θαμνοκοπτικό τροχύλατο από την εταιρεία Visco Parts, το μοντέλο VC554WB με 52 κυβικά, 3 άλογα υποδύναμη, και θα το βρούμε στην τιμή των 165 ευρώ στα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Visco Parts. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, ως παρουσίασα ένα τροχύλατο θαμνοκοπτικό μηχάνημα από την εταιρεία Visco Parts. Όσο αφορά την κίνησή του, είναι χειροκίνητη, δηλαδή το σπρώχνουμε. Θα το ξεχωρίσω σίγουρα για την ισχύ του κινητήρα. Στα 52 κυβικά, όπως είπαμε, 3 άλογα υποδύναμη, πάρα πολύ εύκολος ο χειρισμός, χαμηλό βάρος, όπως βλέπουμε είναι πάρα πολύ ελαφρύ, οπότε εύκολη μεταφορά. Μπορούμε επίσης, όπως είπαμε, να αναδιπλώσουμε το τιμόνι γρήγορα και να το μεταφέρουμε με μεγαλύτερη μάλιστα ευκολία. Διπλώνει και ακόμα ένα σημείο, οπότε κάνει πολύ μικρό μέγεθος, μαζεύεται για τη μεταφορά αλλά και για την αποθήκευσή του, και προφανώς πρόκειται για ένα μηχάνημα που θα το επιλέξει κάποιος που μπορεί να δουλέψει στα χωράφια του, καθώς μπορεί να κινηθεί τόσο σε παιδινά αλλά και ημιορεινά, θα έλεγα, εδάφη, ώστε να μπορεί να κινείται ο τροχός, και σίγουρα η όλη χρήση του γίνεται πάρα πολύ ξεκούραστη, καθώς δεν έχουμε βάρος πάνω μας και δεν μας κουράζει. Οπότε αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο κυκλοφορεί στον αγροτικό τομέα. Γεια σας!